Διανύουμε το έκτο level της Day 1B στο Greek Poker Cup. Τα blinds είναι 150-300 και το ante 25 μάρκες. 105 παίκτες συνεχίζουν. Από τους 135 που ξεκίνησαν την ημέρα. Ας δούμε ένα πολύ ενδιαφέρον τραπέζι. Επέλεξα αυτό το τραπέζι γιατί κάθονται αρκετοί γνωστοί Έλληνες παίκτες στην κοινότητα του πόκερ. Βλέπουμε στη θέση νούμερο 7 τον Ανδρέα το Δευτερέο, γνωστό και ως Τρέλα GR. Ο Κώστας ο Κοτσίρας αριστερά του. Από την Κέρκυρα ταξίδεψε ο Κώστας. Στη θέση νούμερο 5 βλέπουμε τον Ανδρέα το Πουρνάρα. Είναι ο πρώτος Έλληνας ο οποίος έχει καθίσει σε τελικό τραπέζι EPT. Βέβαια μετά ακολούθησαν κι άλλοι. Ο Ανδρέας είναι ο πρώτος όμως που το κατάφερε αυτό στη Βαρκελόνη το 2004, αν δεν κάνω λάθος. Στη θέση νούμερο 2 είναι ο Δημήτρης Μπαλάς από τη Θεσσαλονίκη. ...271 παίκτες έλαβαν συνολικά μέρος σε αυτό το τουρνουά, το οποίο έσπασε κάθε ρεκόρ σε prize pool και σε συμμετοχές για τουρνουά το οποίο συμμετέχουν Έλληνες παίκτες.